Τι κάθομαι και κάνω για 6% τηλεθέαση! Το θέμα μου είναι night out με κολλητές. Excuse me, το δερμάτινο πολύ βασικό, καθόλου unique. Πώς να το κάνω unique, το όνομά μου να γράψω. Καλή ιδέα. Ξέρεις ποιος μπορεί να το κάνει? Θα σου πω αν μου βάλεις καλό βαθμό. Ναι. 5, πες μου! Τι να σου πω τώρα, με το θέμα άσχετη. Το δερμάτινο μου ψηλό άρεσε, αλλά δεν έχει κανένα σχέδιο πάνω. Σου βάλω 1-2 μόνο για το δερμάτινο. Το θέμα μου είναι Θεσσαλονικιά στη Λαϊκή. Θέλει προσπάθεια να κάνεις ένα τόσο ωραίο τζάκετ, να μοιάζει χαλιά και σε γλυκιά μου κοπέλα θα έχεις καταφέρει θεσπέσια. Τι είναι αυτά που μας έχουν φέρει εδώ, εγώ αποχωρώ. Τι κάθομαι και κάνω για 6% τηλεθέαση!